Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Φτάνοντας στο τέλος του κύκλου της επικοινωνίας που αφορά στις ανθρώπινες σχέσεις, επέλεξα ένα θέμα σήμερα να αναφερθώ που έχει να κάνει με το υπερφυσικό. Με αυτό που ο καθένας από εμάς πιστεύει ότι υπάρχει πάνω από αυτόν. Μπορεί να το ονομάσει κανείς Θεό και να απευθυνθεί σε κάποια συγκεκριμένη μορφή Θεού, βάσει της θρησκείας στην οποία ανήκει. Μπορεί να το ονομάσει ανώτερη δύναμη, εννοώντας οτιδήποτε αντιλαμβάνεται κάποιος ως έξω από αυτόν, ανώτερο από τον ίδιο, όποια μορφή και αν θέλει να του δώσει, θέλει να το πει σύμπαν, ήλιο, φως, ή ακόμα μπορεί να το ονομάσει και ανώτερο εαυτό, εάν θεωρεί ότι βρίσκεται μέσα του και εκφράζει μια ανώτερη εκδοχή του εαυτού του. Να διευκρινίσω εδώ λίγο σε αυτό το σημείο ότι όταν μιλάω για ανώτερο εαυτό, δεν αναφέρομαι στον τέλειο ιδεατό εαυτό. Μια και θεωρώ ότι δεν υφίσταται εφόσον είμαστε άνθρωποι και άρα εξορισμού είμαστε ατελείς με ελαττώματα, πάθη και λήψεις. Για τη διευκόλυνση της επικοινωνίας μας θα αναφέρομαι στον Θεό της κατανόησής μας, ανεξάρτητα σε ποια κατηγορία από τις τρεις που ανέφερα πριν εμπίπτει ο καθένας από εμάς. Γιατί πιστεύω ότι αυτά που θα αναφέρω για αυτή τη σχέση ισχύουν για όλες τις κατηγορίες. Και θα μου πείτε τώρα, γιατί να με απασχολήσει μια τέτοιου είδους σχέση. Γιατί να πρόκειται καν για σχέση. Νομίζω ότι ο βασικός λόγος που κάποιος θα ασχοληθεί με το υπερφυσικό, πέραν της ανάγκης του να εξηγήσει τι υπάρχει πέρα από εμάς, πώς δημιουργήθηκε όλο το σύμπαν, οι διάφορες υπάρξεις αυτό, είναι ανάγκη να αισθανθεί ότι δεν είναι μόνος. Ότι υπάρχει κάτι ανώτερο από εμένα, που είναι εκεί για μένα, που νοιάζεται και φροντίζει εμένα. Θα με ρωτήσετε πιθανά, και καλά, δεν μου φτάνουν οι άνθρωποι που αγαπώ και έχω γύρω μου. Ναι, είναι καλό και μεγάλη ευλογία να έχω δικούς μου ανθρώπους γύρω μου που με νοιάζονται, με αγαπούν, προσπαθούν να καλύψουν τις ανάγκες μου. Όμως τι γίνεται αν κάποια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να είναι δίπλα μου. Όχι υποχρεωτικά γιατί το επιλέγουν, που και αυτό είναι μια πιθανότητα, αλλά απλά γιατί δεν μπορούν. Και το τι μπορώ, ξέρετε, έχει να κάνει όχι με τα δικά μου όρια. Το μπορώ του καθενός είναι διαφορετικό. Έχει να κάνει με τα όρια του κάθε ανθρώπου. Το τι μπορεί και το τι αντέχει κάποιος άλλος. Τι γίνεται λοιπόν όταν κάποιος δεν μπορεί ή δεν αντέχει να είναι εκεί για μένα. Η καθημερινότητα του καθενός μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Πολλές φορές και απογοητευτική. Αν δεν έχω στηρίγματα να με υποστηρίξουν την κάθε στιγμή, είναι εύκολο να βρεθώ στην απελπισία και να νιώσω ότι δεν έχει νόημα ή να αναρωτηθώ ποιος νοιάζεται. Η απάντηση σε αυτό είναι ότι και νόημα έχει και κάποιος νοιάζεται. Εκεί είναι που η συνειδητοποίηση της ύπαρξης του Θεού της κατανόησής μου είναι καθοριστική για τη ζωή μου και για τον τρόπο που πορεύομαι και τις επιλογές που κάνω. Για να δούμε τώρα ποια είναι τα χαρακτηριστικά της σχέσης με τον Θεό της κατανόησης του καθενός. Καταρχήν, είναι πάντα εκεί για μένα. Νομίζω ότι η σημαντική λέξη είναι το πάντα. Ο Θεός της κατανόησής μου είναι πάντα εκεί για μένα, αρκεί να τον επικαλεστώ και να θελήσω να σχετιστώ μαζί του. Οποιαδήποτε στιγμή θελήσω, ξέρω ότι δεν είμαι μόνη. Υπάρχει εκεί για μένα, έτοιμος να με βοηθήσει και να με στηρίξει. Δεν είμαι πια μόνη, γιατί δεν εξαρτώμαι μόνο από ανθρώπινη βοήθεια. Αλλά υπάρχει μια πολύ μεγαλύτερη βοήθεια. Ο Θεός της κατανόησής μου είναι σαν το τεράστιο ωκεανό που υπάρχει εκεί έξω. Τεράστιος, πάντα γεμάτος και πάντα εκεί. Από μένα εξαρτάται να πάω και να πάρω βοήθεια. Και τι θα κρατάω μαζί μου πηγαίνοντας εκεί? Ένα σταγονόμετρο για να πάρω μερικές σταγόνες βοήθειας? Ένα ποτήρι? Ένα δοχείο ή ένα βιτιοφόρο? Μπορώ να έχω όση βοήθεια θέλω, αρκεί να είμαι έτοιμη να τη ζητήσω και να την αποδεχτώ. Δεύτερον, με ποιο τρόπο με βοηθάει ο Θεός της κατανόησής μου? Σίγουρα όχι όπως εγώ θεωρώ ότι πρέπει, αλλά όπως εκείνος πιστεύει ότι είναι το καλύτερο για μένα. Ξέρετε, ένα από τα ωραιότερα σλόγγαν που έχω ακούσει είναι αυτό που λέει ότι μπορεί να μην έχω αυτό που θέλω, σίγουρα όμως έχω αυτό που χρειάζομαι. Και είναι μια μεγάλη αλήθεια.
Γιατί τα πράγματα στη ζωή τελικά δεν έρχονται για να με βολέψουν, αλλά για να με οριμάσουν. Να με αμβλύνουν σαν άνθρωπο και να μου δείξουν μέχρι πού μπορώ να φτάσω, ποιες είναι οι ικανότητές μου, πόσο μακριά μπορώ να αντέξω. Τρίτον, τι κάνω όταν με απογοητεύει αυτός ο Θεός της κατανόησής μου? Θα μου πείτε και καλά, αυτός ο Θεός δεν θα σε απογοητεύσει ποτέ? Ένα άλλο ωραίο που έχω διαβάσει είναι ότι ο Θεός δεν λέει ποτέ όχι στα αιτήματά μου. Οι απαντήσεις που μπορεί να μου δώσει είναι ναι, όχι τώρα ή έχω κάτι καλύτερο για σένα. Άρα αυτό που εγώ θεωρώ ως απογοήτευση, μήπως είναι καμιά φορά η ανυπομονησία μου? Μήπως είναι η ισχυρογνωμοσύνη μου ότι εγώ ξέρω ποιο είναι το σωστό για μένα? Αν όμως εγώ ξέρω σίγουρα ποιο είναι το σωστό για μένα, τι να τον κάνω το Θεό της κατανόησής μου? Αυτομάτως τον καταργώ και γίνομαι εγώ ο Θεός στη θέση του. Η σχέση με το Θεό της κατανόησής μου προϋποθέτει ταπεινότητα. Να μπορώ να τον δέχομαι ως ανώτερο από εμένα και να αντιλαμβάνομαι ότι το θέλημά του είναι η καλύτερη επιλογή που έχω για τη ζωή μου. Να δούμε τώρα λίγο πώς αποκτώ αυτή τη σχέση με το Θεό της κατανόησής μου. Μα όπως όλες τις σχέσεις που αναφέραμε μέχρι σήμερα στα προηγούμενα βίντεο επικοινωνίας που είχαμε. Αφιερώνοντας χρόνο μαζί του, προσπαθώντας να αδειάσω το μυαλό μου από τις καθημερινές μέριμνες, από τις σκέψεις που μπορεί να κυριαρχούν μέσα μου και βρίσκοντας χρόνο για να μείνω μόνη μαζί του. Να του μιλήσω, να προσευχηθώ, πιθανά να του γράψω, να βρω τρόπους που με εκφράζουν για να διατηρήσω την επαφή μαζί του. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα της σχέσης αυτής? Πολλά και υπέροχα δώρα. Εκτός του να μην έχω ποτέ πια το αίσθημα της μοναξιάς και της απελπισίας, θα με βοηθήσει να ζήσω μια ζωή γεμάτη αρετές, όπως είναι η αγάπη, η πληρότητα, η ευγνωμοσύνη, η συγχώρεση και η προσφορά. Όπως και αν αντιλαμβάνεται κανείς στη ζωή του το Θεό της κατανόησής του, το σίγουρο είναι ότι για να βιώσω μια τέτοια σχέση, χρειάζεται να την επιλέξω συνειδητά και να κινηθώ προς αυτή την κατεύθυνση. Να δουλέψω προσπαθώντας να έχω μια καθημερινή σχέση, δίνοντάς της προτεραιότητα έναντι όλων των άλλων σχέσεων στη ζωή μου. Αυτά από μένα για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησα να προβληματιστείτε πάνω στο θέμα της πιο σημαντικής ίσως σχέσης της ζωής μας και να βρείτε τον τρόπο να την προσδιορίσετε και να την αναπτύξετε. Είναι σίγουρο ότι αυτή η σχέση μπορεί να αλλάξει καθοριστικά τη ζωή σας. Και μην ξεχνάτε, για να βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις κυκλοφορούν, γραφτείτε στο κανάλι μου στο YouTube Κατερίνα Χατζάκη με λατινικούς χαρακτήρες. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Σας ευχαριστώ.